Θεοφιλέστατε Άγιε Χριστιανουπόλεως, Κύριε Προκόπιε, αγαπητοί αδελφοί, θεωρούμε ιστορική τη σημερινή ημέρα, θεωρούμε ιδιαίτερη τιμή και ευλογία για την ενορία μας, την παρουσία στο λαό μας, του εκλεκτού μέλους της Αγίας μας Εκκλησίας και περισπουδάστου Θεολόγου, Κυρίου Δημητρίου Μαυρόπουλου. Η ιδιαιτερότητα του Κυρίου Μαυρόπουλου είναι όχι η γνώση της θεολογίας, αλλά το βίωμα της εμπειρικής και καρδιακής θεολογίας. Αυτό το διαπιστώνει κανείς εύκολα, τόσο διαβάζοντας τα συγγράμματά του, όσο και ακούγοντας τις ομιλίες του. Ο Κύριος Μαυρόπουλος γεννήθηκε στην Κεσαριανή από μικρασιάτικης μονής. Σπούδασε στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και δίδαξε ως θεολόγος στη μέση εκπαίδευση από το 1969 μέχρι το 1989. Υπήρξε μέλος της ομάδας που εξέδιδε το περιοδικό Σύνορο από το 1964 έως το 1967. Από το 1982 μέχρι το 1989 υπήρξε βασικός συνεργάτης στην τηλεοπτική εκπομπή της ΕΡΤ «Σήμερα είναι Κυριακή». Το 1978 ξεκίνησε την έκδοση των Απάντων του Αλεξάνδρου Παπαδιαμάντη, την οποία και ολοκλήρωσε, ιδρύοντας παράλληλα τον εκδοτικό οίκο Δόμος. Το 1986 ίδρυσε σεμινάριο με τον τίτλο «Θεολογικό Εργαστήριο» με παράδοση μαθημάτων θεολογίας. Παράλληλα, έχει δημοσιεύσει άρθρα σε περιοδικά και συλλογικούς τόμους, έχει συγγράψει βιβλία υψηλού θεολογικού περιεχομένου, ενώ είναι συνεργάτης του ραδιοφωνικού σταθμού της Εκκλησίας της Ελλάδος και του κλάδου εκδόσεων της ΤΕΝΙΕ και του περιοδικού Εφημέριος. Στο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας συνεργάζεται εθελοντικά από το 2010 με τον γενικό τίτλο «Προσεγγίσεις στους όρους της πίστεως». Έχει παρουσιάσει σειρά εκπομπών με θέμα την ιστορία της λατρείας και την ανάλυση της Θείας Λειτουργίας, εκπομπές με σχόλια και ανάλυση ψαλμών, εκπομπές που αφορούν στην Αποκάλυψη του Ιωάννη, σε μαθήματα κατήχηση για ενηλίκους, καθώς και σειρά 30 εκπομπών για το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Ο κύριος Δημήτριος Μαυρόπουλος συμμετείχε ως εισηγητής στην εκπομπή «Το τραπέζι της Κυριακής» που ασχολείται με επίκαιρα προβλήματα. Μερικά από τα σπουδαία συγγράμματά του είναι «Εις Πνεύματος Αγίου Κοινωνία», «Σχόλια στην Αποκάλυψη», «Διερχόμενη δια του ναού». Η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος την Τετάρτη 3 Νοεμβρίου 2021 τίμησε τον Κύριο Μαυρόπουλο με την ύψιστη διάκριση της Εκκλησίας μας, απονέμοντάς του το παράσημο του Αποστόλου Παύλου για την πολυετή του προσφορά στην Ορθόδοξη Θεολογία και για το εκκλησιαστικό του ήθος. Δανείζομαι τα λόγια του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κυρίου Ιερονύμου, κατά την επίσημη τελετή στην αίθουσα συνεδριάσεων της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου παρουσία των Συνοδικών Αγίων Αρχιερέων. Ο Δημήτριος Μαυρόπουλος, είπε τότε ο Αρχιεπισκοπός μας, τόσο στα κείμενά του στο περιοδικό Εφημέριος, όσο και στις εκπομπές του στο ραδιόφωνο, εξοικειώνει ένα ευρύτερο και εξορισμού ανομοιογενές κοινό με την Ορθόδοξη Θεολογία. Οι σύνθετες και δύσκολες έννοιες ερμηνεύονται με τρόπο κατανοητό, προσιτό ακόμη και στους θεολογικούς μη εγκρατείς αναγνώστες και με πράγματι υποδειγματική χρήση της ελληνικής γλώσσας. Ο Δημήτριος Μαυρόπουλος έχει συνεισφέρει με τρόπο ευρύ, ουσιαστικό και ανεκτήμητο στην καλλιέργεια
του θεολογικός σκέπτεστε. Η μεγάλη του αποδοχή δείχνει ότι η Ορθόδοξη Θεολογία δεν είναι ένας ακαδημαϊκός κλάδος που εξαντλείται σε θεωρητικά και ερμηνευτικά σχήματα, αλλά επιδρά στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Για την προσφορά του αυτή, η Διαρκής Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος τον ευχαριστεί και τον τιμά με το παράσημο του Αποστόλου Παύλου. Ο κύριος Μαυρόπουλος τότε, αφού ευχαρίστησε τον Μακαριότατο και τα συνοδικά μέλη για την αγάπη και την τιμή τους στο πρόσωπό του, μεταξύ άλλων είπε: «Χρησιμοποιώ κατά σύμβαση τον όρο Θεολόγος στις προς τα έξω σχέσεις μου, γνωρίζοντας ότι δεν είναι άξιος ενός τέτοιου προσδιορισμού. Δεν παράγω θεολογία, αλλά μεταφράζω τη θεολογία της Εκκλησίας στη σημερινή εποχή, την οποία όμως συνδέω πάντοτε με την πηγή της, των Υιών και Λόγων του Θεού. Και αυτή την θεολογία την αντλώ όχι μόνο από την αγιογραφική και πατερική παράδοση, αλλά και από τη λειτουργική ζωή της. Και κατά τούτο, έχοντας εκλέξει την αγαθή μερίδα και ελπίζοντας ότι η αγάπη του Θεού δεν θα επιτρέψει να μου αφαιρεθεί, πορεύομαι προσεκτικά, ώστε να φανώ αντάξιος του Θείου Ελέους και της Θείας Δωρεάς και να αναπληρώ τα υστερήματά μου με διαρκή μέριμνα, σπουδή και άσκηση, δεδομένου ότι αισθάνομαι να έχω και εγώ κληθεί να φυλάτω μαζί τόσα άλλα μέλη του σώματος του Χριστού, πολύτιμους Μαργαρίτες». Ο κύριος Μαυρόπουλος τότε έκλεισε την αντιφώνησή του με τα λόγια του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη: «Εγώ είμαι τέκνον γνήσιον της Ορθοδόξου Εκκλησίας, εκπροσωπουμένης υπό τον Επισκόπο της. Κύριε Μαυρόπουλε, ευχαριστούμε θερμά για την ανταπόκρισή σας στην πρόσκλησή μας. Σας μεταφέρω τις ευχές και τη βαθύτατη εκτίμηση του ποιμενάρχη μας, Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Νικαίας κ. Αλεξίου. Κλείνοντας τη σύντομη προσλαλιά, αγαπητοί μου αδελφοί, παρακαλώ, ακούστε με προσοχή την εμπειρική κατάθεση της καρδιάς του απόψινού ομιλητού μας. Παραδοθείτε στους λόγους του, αισθανόμενοι ότι τούτη την ώρα μας απευθύνει λόγο όχι ο θεολόγος κύριος Δημήτριος Μαυρόπουλος, αλλά ένας σύγχρονος Καπαδόκης πατέρας, ο σεβαστός και πολύ αγαπητός μας διδάσκαλος Δημήτριος Μαυρόπουλος. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά όταν ακούει κανείς πολλά λόγια, αισθάνεται ότι κάπου έχει κάνει λάθος. Θεοφιλέστατα, σήμερα είναι μεγάλη μέρα για την Σταυροπροσκυνήσεως και έχει αποτελεί σύνοψη της παιδαγωγικής αρχής της Εκκλησίας να σπουδάζουμε πάντα το Λόγο του Θεού. Γιατί αυτή η αρχή στη ζωή μας κάθε χρόνο τη γιορτάζουμε. Και κάθε χρόνο εμφανίζει κάτι καινούργιο. Θα προσεγγίσω το Σταυρό ως σημείο του είναι της Εκκλησίας, της ταυτότητας της Εκκλησίας. Διανύουμε βέβαια την περίοδο των λεγόμενων κινητών εορτών της Εκκλησίας, ιδιαίτερα το τμήμα του Τριωδίου, που αρχίζει από την Κυριακή του Τελώνου και Φαρισαίου και τελειώνει το Μεγάλο Σάββατο. Από την επομένη μάλιστα της Κυριακής της Τυρινής, δηλαδή από την Καθαρή Δευτέρα, αρχίζει η περίοδος του Τριωδίου που ονομάζουμε Μεγάλη Σαρακοστή, περιλαμβανομένης και της Μεγάλης Εβδομάδας.
θα ακολουθήσει το μέρος των κινητών εορτών που ονομάζουμε Πεντηκοστά. Αν στις ακίνητες εορτές οι πατέρες ενσωμάτωσαν και μεταμόρφωσαν εν Χριστώ την προηγούμενη ανθρώπινη πείρα και τις παλαιότερες εορταστικές συνήθειες, ο κύκλος των κινητών εορτών είναι ιδιαίτερα εμπνευσμένος από το μυστήριο του Σταυρού και της Αναστασίας. Στο επίκεντρο των κινητών εορτών, όπως ξέρουμε, βρίσκεται η μέρα του Πάσχα. Γι' αυτό μιλάμε και για Πασχάλιο κύκλο. Οι πατέρες που σιγά σιγά διαμόρφωσαν το Πασχάλιο αυτό κύκλο πρέπει να σκέφτηκαν εξ αρχής πώς μπορούν να παιδαγωγήσουν τον άνθρωπο γύρω από αυτό το μυστήριο. Γι' αυτό γύρω από την ημέρα του Πάσχα εκδιπλώνονται δύο περίοδοι. Μία περίοδος προετοιμασίας πριν το Πάσχα και μία περίοδος αποδοχής μετά το Πάσχα, δηλαδή εμπεδώσεως του περιεχομένου του. Και οι δύο αυτές περίοδοι αποτελούνται από 7 εβδομάδες. Τόσο η περίοδος της προετοιμασίας μας, όσο και η περίοδος που αποδεχόμαστε και, επιτρέψτε μου τη λέξη, χωνεύουμε αυτό που συνέβη το Πάσχα. Αποτελούνται δηλαδή αυτές οι δύο περίοδοι από 49 ημέρες η καθεμιά ή καλύτερα από 7 επτάδες ημερών. Ας δούμε λοιπόν σήμερα πιο αναλυτικά το πρώτο μέρος του Πασχάλιου κύκλου, στο οποίο εντάσσεται και η σημερινή ημέρα. Η περίοδος της προετοιμασίας είναι η λεγόμενη λοιπόν περίοδος του Τριωδίου, που το μεγαλύτερο μέρος της καλύπτεται από τη Μεγάλη Σαρακοστή. Επίσης, αυτή την περίοδο του Τριωδίου περιλαμβάνεται και μια προπαρασκευαστική περίοδος 3 εβδομάδων πριν τη Μεγάλη Σαρακοστή, καθώς και η Μεγάλη Εβδομάδα στο τέλος της Μεγάλης περίοδου. Το Τριώδιο λοιπόν ανοίγει με την προπαρασκευή των 3 Κυριακών, που τις ονομάζουμε Κυριακές της προετοιμασίας. Είναι η Κυριακή του Τελώνη και Φαρισαίου, η Κυριακή του Ασώτου και η Κυριακή της Μελούσης Κρίσεως, πιο γνωστή ως Κυριακή της Απόκρεου. Κατ' ουσία, οι 3 αυτές Κυριακές είναι αφιερωμένες στις 3 θεολογικές αρετές που συγκεφαλαιώνουν όλες τις αρετές, δηλαδή στην ταπείνωση, στη μετάνοια και στην αγάπη. Έχει σημασία η σειρά με την οποία σας αναφέρω. Πρώτα ταπεινώνεσαι, μετά η ταπείνωση σε οδηγεί στη μετάνοια και τέλος η μετάνοια σε οδηγεί στην αγάπη. Σας θυμίζω ότι στην παραβολή της Μελούσης Κρίσεως το κριτήριο για την δικαίωση είναι η αγάπη. Εάν αγάπησες, λέει ο Χριστός, είσαι μαζί. Αν δεν αγάπησες, δεν είσαι μαζί. Ακολουθεί η Κυριακή της Τυρινής, την εβδομάδα αυτή τρώμε μόνο αυγό, τυρί και γαλακτοκομικά λογοκρέας, που είναι αφιερωμένη στη μνήμη της εξόδου του Αδάμ εκ του Παραδείσου. Η ακολουθία μάλιστα του ασματικού κανόνα που υπάρχει την ημέρα αυτή είναι μια ακολουθία οδύνης. Οδυνόμεθα γιατί ο Αδάμ, δηλαδή ο άνθρωπος, έχασε τον Παράδεισο. Γιατί τοποθετείται αυτή η μέρα τότε? Γιατί πρέπει να θυμηθούμε την έξοδο του Παραδείσου, ώστε να προετοιμαστούμε για την επανείσοδό μας στον Παράδεισο. Η Κυριακή αυτή δηλαδή, μαζί με την Κυριακή του Πάσχα,
είναι αφιερωμένες στα δύο ακραία γεγονότα. Στη μία, ο πρώτος Αδάμ χάνει τον παράδεισο. Στη δεύτερη, ο δεύτερος Αδάμ, ο Χριστός, κερδίζει για χάρη μας τον παράδεισο, δηλαδή τη σχέση με τον Θεό. Από την επομένη ουσιαστικά της Κυριακής της Τυροχάνου αρχίζει η Μεγάλη Σαρακοστή. Ακολουθούν 5 Κυριακές που αποτελούν μια ενότητα. Στο μέσον από των 5 αυτών Κυριακών είναι η Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως, για την οποία θα αναφερθούμε παρακάτω περισσότερο. Την Κυριακή αυτή λοιπόν στο μέσον υψώνεται ο Σταυρός. Το συναξάριο της ημέρας λέει πως αυτό γίνεται για να πάρουμε δύναμη από το Σταυρό, επειδή μπορεί να είμαστε και κοπιακότες, κουρασμένοι δηλαδή, και να συνεχίσουμε την άσκηση ως το τέλος. Μην ξεχνάτε ότι ένας σταυρός είναι ένα σύμβολο ορατό, με συγκεκριμένες διαστάσεις και συγκεκριμένες αναφορές. Η κατακόρυφη διάσταση του σταυρού είναι αυτός ο λεγόμενος άξις μούντι, δηλαδή άξονας του κόσμου, που συνδέει τη γη με τον ουρανό. Και μην ξεχνάτε επίσης ότι κάτω από μία τρή, έναν τέτοιο άξονα του κόσμου, γίνεται η πρώτη θεοφάνεια στην Παλαιά Διαθήκη, η φιλοξενία του Αβραάμ. Αυτά τα δύο σκέλη του σταυρού, ο ψαλμοδός, τα βλέπει πριν εμφανιστεί στην ιστορία ο σταυρός ως δύο πτέρυγες. Της δώσει πτέρυγας, ποιος θα μου δώσει φτερά, σαν της περιστεράς, και πεταστήσομαι και καταπαύσω, να μπορέσω να πετάξω και να ξεκουραστώ, για να μπορέσω να φτάσω στο Θεό. Αυτά όμως τα δύο σκέλη, τουλάχιστον για τη λεγόμενη νηπτική θεολογία, υποδηλώνουν και τους δύο δρόμους των χριστιανών. Τον δρόμο της θεωρίας και τον δρόμο της πράξης. Ή αυτό που θα λέγαμε θεωρητική αρχή και πρακτική εφαρμογή. Εκατέρωθεν λοιπόν της Κυριακής της Σταυροπροσκυνήσεως υπάρχουν οι δύο Κυριακές της θεωρίας που προηγούνται, η πρώτη και η δεύτερη Κυριακή δηλαδή των νηστείων, και οι δύο Κυριακές της πράξης που έρχονται, η τέταρτη και η πέμπτη. Οι δύο πρώτες Κυριακές έχουν, στις δύο πρώτες Κυριακές έχουμε τη θεολογία της εικόνας. Αν δεν μάθουμε τι είναι η εικόνα, δεν μπορούμε να πλησιάσουμε την άσκηση, την πραγματική δηλαδή άσκηση προσεγγίσεως του Ιησού Χριστού. Η πρώτη λοιπόν Κυριακή της Ορθοδοξίας είναι αφιερωμένη στη θεολογία της εικόνας. Η δεύτερη είναι αφιερωμένη στη θεολογία της θεοπτίας. Πρέπει να μάθουμε τι είναι αυτή η θεοπτία και αυτός που μας διδάσκει είναι ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Γι' αυτό τη δεύτερη Κυριακή των νηστείων έχουμε την Κυριακή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Δεν αρκεί όμως να οπλιστούμε με μια θεωρητική κατάρτιση, γιατί αυτή η θεωρητική κατάρτιση μπορεί να μείνει μόνο στη θεωρία. Γι' αυτό έχουμε οι δύο επόμενες Κυριακές μετά τη σημερινή. Η τέταρτη και η πέμπτη των νηστείων, για να μας θυμίσουν μέσα από τον βίο ενός άντρα και μιας γυναίκας ότι η θεωρία μπορεί να γίνει πράξη,
ότι η θεωρητική αρχή πρέπει να έχει πρακτική εφαρμογή. Ο άνδρας είναι ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακας και η γυναίκα είναι η Ιωσία Μαρία η Αιγυπτία. Ας περάσουμε τώρα στο ιδιαίτερο περιεχόμενο της σημερινής ημέρας, που την ονομάζουμε της Σταυροπροσκυνήσεως και που κυρίαρχο θέμα είναι η θεολογία του Σταυρού. Καταρχήν μερικά εγκυκλοπαιδικά. Ο Σταυρός είναι αρχαιότατο σύμβολο. Έτσι ονομάστηκε ο όρθιος στήλος, ο πυγμένος στη γη. Αυτό που λέμε ο πάσαλος. Η λέξη Σταυρός προέρχεται από το ρήμα ίστην, στέκομαι. Από το ιστάμε δηλαδή, το θέμα στά και την κατάληξη προς. Στέκομαι όρθιος. Από την αρχή των ελληνιστικών χρόνων όμως, δηλαδή 3ος αιώνας π.Χ., η σημασία της λέξης έχει διευρυνθεί και παραπέμπει σε δύο εκάσια σκέλη, το ένα κάθετο και το άλλο οριζόντιο. Σχήματα σταυρού, είτε εγχάρακτα είτε γλυπτά, βρίσκομαι σε πολλές παραδόσεις, κυρίως θρησκευτικές, που παραπέμπουν σε αποτύπωση μιας κοσμικής ισορροπίας. Αναφέρω τον ισοσκελή σταυρό, τον χιαστή, τον ανισοσκελή, τον αγγελωτό, τον Αιγυπτιακό σταυρό. Αν και αναφέρονται σταυρώσεις ή ανασταυρώσεις ως τιμωρητικές πράξεις σε διάφορους λαούς των Ελλήνων συμπεριλαμβανομένων, ήδη από τα μέσα της προχριστιανικής χιλιετίας, τελικά είναι οι Ρωμαίοι που ανοίγαγαν αυτόν τον τρόπο εκτέλεσης σε σύλληπτες μέτρο καταδίκης των παραβατών του νόμου ή των εχθρών τους, και μάλιστα κατά την εποχή της Καινής Διαθήκης ως εκτέλεση εξευτελισμού του καταδίκου, εν αντιθέσει προς την εκτέλεση διαπαρχονισμού ή διαξύμους που αφορούσε Ρωμαίους πολίτες. Τώρα, ας πάμε στα εκκλησιαστικά. Στην Παλαιά Διαθήκη η λέξη σταυρός δεν υπάρχει. 2 φορές μόνο αναφέρεται στο βιβλίο της Εστήρ για μία εκτέλεση απαρχονισμού ενός εχθρού των Ιουδαίων. Ουσιαστικά δεν υπάρχει. Στην Καινή όμως Διαθήκη υπερπεξεύει η παρουσία των λέξεως σταυρός ή σταυρών. Η παρουσία δηλαδή του σταυρού στον εκκλησιαστικό βίο εμφανίζεται ήδη από τους αποστολικούς χρόνους, είτε ως σύμβολο, είτε ως θεολογική ανάπτυξη για τη σπουδή και την οικείωση του απολυτρωτικού έργου του Χριστού, όντας κυρίαρχη στη ζωή των πιστών και στις θεολογικές αναπτύξεις των Αποστόλων. Ιδιαίτερα ο Απόστολος Παύλος, όπως γνωρίζουμε, θεμελιώνει επί του σταυρού τη σχέση και τη θέση των πιστών με την εν Χριστώ σωτηρία. Ως σύμβολο μάλιστα αρχίζει να αποτελεί σημείο αναγνώρισης της χριστιανικής πίστης μεταξύ των μελών της Εκκλησίας, παράλληλα με το σύμβολο του ηχθείος του ψαλιού, μιας λέξης που ως αρκτικό λεκτό παραπέμπει στην παρουσία του Χριστού, γιατί τα γράμματα της λέξης ηχθής σημαίνουν Ιησούς Χριστός Θεού Υιός Σωτήρ. Είναι ενδιαφέρον ότι κατά την περίοδο των διωγμών
κυρίως κατά τον 2ο και 3ο αιώνα, βρίσκουμε σε κατακόμβες εγχάρακτους ή ζωγραφιστούς σταυρούς ως σύμβολα ταυτότητας και κινημένων πιστών ή και ως λειτουργικά σύμβολα. Θυμίζω ότι οι κατακόμβες χρησιμοποιήθηκαν ως τόπο λειτουργικών συνάξεων των πιστών και ότι τάφοι μαρτύρων χρησιμοποιήθηκαν ως Αγία Τράπεζα, επί της οποίας γινόταν η ανέμακτη θυσία της Θείας Ευχαριστίας. Παράλληλα με την παρουσία του Σταυρού ως σημείου σωτηρίας, από πολύ νωρίς αναπτύχθηκε η πεποίθηση μιας προτύπωσής του στους αιώνες που προηγήθηκαν της παρουσίας του Χριστού, μιας προτύπωσης που προετοίμασε την ενανθρώπιση του Χριστού μέσω της ιστορίας, ιδιαίτερα του Παλαιού Ισραήλ. Το υπόδειγμα για τέτοια ανάγνωση των προεικονίσεων της Παλαιάς Διαθήκης καταθέτει ο ίδιος ο Χριστός, όταν συσχετίζει την επερχόμενη σταυρική του θυσία με το σημείο που σχημάτισε ο Μωυσής για να γλιτώσει τον λαό του από τα θανατηφόρα δείγματα των φιδιών. Είναι γνωστό το σχολείο αυτό στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, όταν λέει ο Χριστός, καθώς Μωυσής ύψωσε τον όφιν εν τη ερήμο, ούτως υψωθήνε δι τον Υιό του ανθρώπου, ή να πάσω πιστεύουν σε αυτόν μη απόλυτε, αλλά έχει ζωή αιώνια. Υπό την έννοια λοιπόν αυτή, αναγνωρίζεται η παρουσία του Σταυρού στη δημιουργία ως στοιχείου εφταξίας και αρμονίας, όπως το επισημαίνει ο Ιουστίνος, ο φιλόσοφος και μάρτης Ιουστίνος, λέγοντας μας ότι η θάλασσα δεν διασχίζεται εάν δεν μένει σταθερό στο πλοίο αυτό το τρόπαιο που καλείται ιστίο. Η γη δεν οργώνεται χωρίς αυτό. Οι σκαπανείς δεν εκτελούν την εργασία τους, ούτε οι χειρόνακτες, παρά με τα εργαλεία που έχουν αυτό το σχήμα. Το δε ανθρώπινο σχήμα δεν διαφέρει από τα άλογα ζώα κατά τίποτε άλλο, παρά κατά το ότι είναι όρθιο και επιτρέπει έκταση των χεριών. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι προοικονομείται ο θάνατος του Ιησού επί του Σταυρού, δεδομένης της συμβολικής του σημασίας ως σημείου που εντυπώνεται στη δημιουργία του Θεού. Μην ξεχνάμε ότι η ίδια η γη ορίζεται από τα 4 σημεία του ορίζοντα, τα οποία μπορούνται ως τεχνόμενοι άξονες. Γι' αυτό ολόκληρο κεφάλαιο αποτελούν οι προεικονίσεις του Σταυρού στους βηματισμούς προς τη σωτηρία του κόσμου, όπως περιγράφονται στην Παλαιά Διαθήκη, κατά την ερμηνευτική των πατέρων, ιδιαίτερα όπως αναλύονται στην ορθογραφία της Εκκλησίας. Θα χρησιμοποιήσω τον κανόνα στην ύψωση του Τιμίου Σταυρού που εορτάζεται στις 14 Σεπτεμβρίου και είναι ποίημα του Κοσμάτου Επισκόπου Μαΐνα, για να δείξω μέσα από 4 παραδείγματα πώς προεικονίζεται ο Σταυρός στην ιστορία του εκδηλώνεται στην Παλαιά Διαθήκη. Πρώτον, η διέλευση της Ερυθρής Θάλασσας. Μας λέει η Αγία Γραφή ότι εξέγινε Μωυσής τη γύρα επί τη θάλασσα και υπήραγε Κύριος τη θάλασσα έναν έμο νότο βιαίο, όλη τη νύχτα, και επίησε τη θάλασσα ξηρά και ασχίστη το ήλιο. Κατέβασε το χέρι του Μωυσή τη θάλασσα
φωτιάς να ψάει και έγινε γη και πέρασαν οι Ιουδαίοι. Και μας λέει τώρα ο ποιητής στον κανόνα του σταυρού του πρώτου πρωτιωτή. Σταυρών χαράξας Μωσής επευθείας ράβδων την ερυθράν διέτεμε το Ισραήλ πεζεύσαντα. Την δε επιστρεπτικός Φαραώ της άρμας πρωτήσας ίνωσε, θάλασσα δηλαδή ένωσε, επέβρος διαγράψας το αΐδι των όρων. Δεύτερον, η νίκη κατά των εχθρών του Ισραήλ με την έκταση των ηρώων του Μωυσή σε σχήμα σταυρού. Μας λέει η Αγία Γραφή για αυτή τη μάχη που έγινε και όταν ήρθε ο Αμαλίκ ο εχθρός και πολεμούσε τον Ισραήλ και ο Μωυσής και ο Ααρών και ο Όρ και ο Μέγα ανέβησαν επί την κορυφή του βουνού και όταν άκουγαν τα χέρια του ο Μωυσής νικούσε ο Ισραήλ. Όταν κουραζόταν και χαμήλωναν τα χέρια, όταν καθίστηκε τα σκύρας, νικούσε ο Αμαλίκ. Δε χείρες Μωυσή παρήγε, γνώρισαν πέφτανε. Και λαμβώντες λίθων, υπέθηκαν αυτόν, τον κάτσαν πάνω σε ένα λιθάρι και Ααρών και Όρ εστήριζον τα σύγκυρα σαρκού εντεύθυνοι και εντεύθυνης. Ααρών και Όρ με την ελληνική γραφή είναι το Α και το Ω. Το Α και το Ω στηρίζουν τα χέρια του Μωυσή να συναντήσει σταυρό. Και το βλέπει αυτό ο ποιητής, ο Κοσμάς Μαΐου Σιμωνέ, και λέει στο ίδιο Φιλίδια ότι την Α το πάρει τον τύπο πάλι Μωσής του αχράνιου πάθους εν αυτό προέφηκε. Τον τύπο του πάθους το σχημάτισε στον εαυτό του ο Μωυσής. Σταυρόδες σχηματιστής και ταμένες τρόπεων παλάμες ήγηρε, σήκωσε ένα τρόφαιο όξης και νίκης, το κράτος Διολέσας Αμαλίκ του Πανόλους, διαλύοντας το κράτος του εχθρού Αμαλίκ. Τρίτον, η ύψωση του χαλκινού όφου. Ο Κύριος είπε στο Μωυσή, φτιάξε ένα σταυρό, βάλε ένα φύλλι σε ένα οριζόντιο κοντάρι και όταν ένα φύλλι δαγκώνει άνθρωπο, αυτός να βλέπει το σημείο αυτό του σταυρού και να μην επηρεάζεται από το δάγκωμα του φυλίου. Και επίσης ο Μωυσής όφη χαλκού και έστησε αυτόν επί σημείου και γένετο όταν έδακνε όφης άνθρωπο και έπνεψε τον όφη του χαλκού και ζούσε ο άνθρωπος και μόνο που έπαιρνε. Και επιφέρει τώρα ο ποιητής πάνω σε αυτή την προκόνηση. Ανέφηκε Μωυσής επιστήλης άκος, που σημαίνει ιατρικό, φθοροποιού λυτήριων και ιωτών δείγματος, το οποίο εξαφανίζει το φθοροφυλλό λυτήριο και ξύλο τύπου σταυρού των προσγείων σειρώμενων όχων προσέλισε. Προσέλισε το σειρώμενο φυλί πάνω σε τύπο σταυρού. Τριαμβεύσας το κλίμα, τριαμβεύοντας το πάθημα. Και τέταρτο παράδειγμα, η ράβδος του Ααρών που βλάστησε. Οπότε ο ποιητής τη βλέπει σαν προτύπωση του σταυρού και μας λέει ράβδος της τύπων του μυστηρίου που παραλαμβάνεται
διαστόχα προκρίνει τον ιερέα, δια της αντίσεως δια του διαστού προκρίνεται ποιος θα είναι ο ιερέας. Της ιερούς υφεπρώην εκκλησία μη εξήγησε ξύλο σταυρού. Στην εκκλησία βλάστησε τώρα ένα ξύλο του σταυρού εις κράτους και στερεών. Οι προϋπονήσεις αυτές του σταυρού στην ιστορία της Θείας Οικονομίας, όπως σχολιάστηκαν από τους ερμηνευτές πατέρες και πλούτησαν την υμνογραφία, μας προσανατολίζουν να αντιληφθούμε το σταυρό του Κυρίου, επί του οποίου πραγματοποιήθηκε η λειτουργική θυσία του και εξ αυτής πήγασε η αιώνια ζωή της Αναστάσεως, ότι αποτελούσε προεπινοούμενο τέλος στη διαβούληση απαρτής της δημιουργίας. Τη λέξη φυτανίζομαι από την θεολογία του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητού, ο οποίος υποστήριξε, το δέχεται αυτό η Εκκλησία, ότι το τέλος ήταν ως τέλος της επίγειας της ζωής του Ιησού Χριστού, είτε ως τέλος της ζωής της Εκκλησίας κατά τους έσχατους χρόνους, έχει προεπινοηθεί από τον Δημιουργό και όλα οδεύουν προς αυτό το τέλος. Άλλωστε, ο ίδιος ο Χριστός συσχέτισε την προεικόνηση του σταυρού που ύψωσε ο Μωυσής στην έρημο για να γλιτώσει το λαό του από το θάνατο που προξενούσε ο Ιωβόρος Όφης, το είπαμε παραπάνω. Αυτή η ανύψωση του Χριστού, μαζί με την ακολουθία του θανάτου αλλά και της Αναστάσεως, θα εγκαινιάσει τη θεολογία του σταυρού τόσο κυριαρχική στον εκκλησιαστικό μας βίο, ώστε να αναχθεί ο σταυρός και ως σημείο και ως περιεχόμενο σε ταυτότητα της Εκκλησίας. Είναι αυτονόητο ότι η τιμή και η προσκλήση του σταυρού πηγάζει από τη σταυρική θυσία του Χριστού. Αυτή η θυσία είναι που τον καθιερώνει το σταυρό ως ιερό σύμβολο και από αυτό το γεγονός πηγάζει η δύναμη του. Δεν τιμούμε όμως ένα ψηλό σύμβολο, παρά τις όποιες συνδηλώσεις που εκφράζει και που παραπέμπουν σε μια κοσμική ισορροπία και αρμονία. Αλλά τιμούμε τη νίκη κατά του θανάτου που ενεργήθηκε από τον σταυρωμένο Κύριο. Όπως μάλιστα επισημαίνει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, προσκυνούμε το σχήμα του Τιμίου Σταυρού, αν και έχει κατασκευαστεί από άλλο υλικό, όχι επειδή τιμούμε το υλικό, ποτέ κάτι τέτοιο, μη γέννητο λέει, αλλά το σχήμα ως σύμβολο του Χριστού. Πρέπει λοιπόν να προσκυνούμε το σύμβολο του Χριστού, γιατί όπου τυχόν υπάρχει το σύμβολο, εκεί θα βρίσκεται και ο ίδιος. Το υλικό όμως από το οποίο αποτελείται το σχήμα του σταυρού, κι αν ακόμη είναι χρυσάφι ή πολύτιμη λίθη, μετά την καταστροφή του σχήματος, αν συνέβαινε, δεν πρέπει να το προσκυνάμε. Θέλω να πω ότι αυτή τη θεολογία του σταυρού την εγκαινίασε, όπως είπαμε παραπάνω, ο ίδιος ο Χριστός, υποδεικνύοντας στους μαθητές του ότι η συνανύψωσή τους στον τόπο της Θείας Βασιλείας προϋποθέτει και συσταύρωση εκάστου Χριστού με τον σταυρούμενο και ανιστάμενο Κύριο. Εάν εγώ υψωθώ εκ της γης, πάντα σε ελκύσω προς εμαυτόν, λέει στους μαθητάς του. Όλους θα τους τραβήξω κοντά μου. Μια πολύ
πλούσια προσέγγιση στη δύναμη του σταυρού βρίσκουμε σε μια σειρά πατερικών χωρίων, ξεκινώντας από πολύ νωρίς από τον Άγιο Ιγνάτιο τον Θεοφόρο, δεύτερος αιώνας. Μαθαίνουμε ότι ο άρχοντας του κόσμου τούτου χαίρεται όταν κάποιος αρνείται το σταυρό, γιατί θεωρεί όλεθρο για τον εαυτό του την ομολογία του σταυρού. Στην ίδια προσέγγιση θα προχωρήσει και ο Μέγας Αθανάσιος. Σχηματίζουν, λέει σε ένα σύγγραμμά του στο βίο του Μεγάλου Αντωνίου, σχηματίζουν, λέει, οι δαίμονες στο νου του ανθρώπου φαντάσμα και προσπαθούν να προκαλέσουν τρόμο. Μετασχηματίζονται και μιμούνται γυναίκες, θηρία, ελπιτά, όντα υπερμεγέθη, πλήθη στρατιωτών. Αλλά δεν πρέπει εμείς να τρομάζουμε από αυτά τα φαντάσματα, γιατί δεν είναι τίποτα και σύντομα εξαφανίζονται προπαντός όταν κανείς φρουρεί τον εαυτό του με την πίστη και το σημείο του σταυρού, γιατί είναι δειλοί οι δαίμονες και πάρα πολύ φοβούνται το σημείο του σταυρού του Κυρίου. Κυρίως γιατί με αυτό τους απέβαλε ο Σωτήρας και πρόβαλε αυτή τη νίκη ως παραδείγμα. Ιδιαίτερα ο Άγιος Εφρέμος Σύρος, το οποίο αυτή τη συγκλονιστική ευχή ακούμε στους Ισπερινούς Μεγάλης Αρακοτίστρους, αν το ακούσαμε και σήμερα. Ιδιαίτερα λοιπόν ο Άγιος Εφρέμος Σύρος θα αναπτύξει τη σχέση των πιστών με το Σταυρό. Λέγοντας μας και στις θύρες μας και στα μέτωπά μας και στο στήθος μας και στο στόμα μας και σε κάθε μέρος του σώματός μας, ας χαράξουμε τον ζωοποιό σταυρό και ας οπλιστούμε με αυτόν, ο οποίος είναι το ανοιχτό πρωτοχριστιανό, ο νικητής του θανάτου, η ελπίδα των πιστών, το φως των περάτων της γης, ο ανοιχτής του παραδείσου, ο καθερέτης των αιρέσεων, το στερέωμα της πίστης, το μεγάλο φυλακτήριο και το σωτήριο κάθισμα των Ορθοδόξων. Και συνεχίζει, αυτό χριστιανοί κάθε μέρα και νύχτα και ώρα και στιγμή, ας μη σταματάμε να το περιφέρουμε σε κάθε τόπο. Χωρίς αυτόν το σταυρό, τίποτα να μην κάνεις, αλλά απέναντίας και όταν πέφτεις να κοιμηθείς και όταν σηκώνεσαι από τον ύπνο και όταν εργάζεσαι και όταν τρως και όταν πίνεις και όταν οδηγορείς και όταν ταξιδεύεις στη θάλασσα και όταν διαβαίνεις ένα ποταμό, όλα τα μέλη του σώματός σου στόλισέ τα με τον ζωοποιό σταυρό και δεν θα σε πλησιάσουν συμφορές και τιμωρία δεν θα πλησιάσει ποτέ στην κατοικία σου. Σε ένα άρθρο του Σεφέρη, του ποιητή, που μιλάει για τον Έλιοτ, τον Άγγλο ποιητή, και περιλαμβάνεται στο δεύτερο τόμο των δοκιμών του, καταγράφονται 14 συναντήσεις του Σεφέρη με τον T.S. Eliot στο Λονδίνο και μεταξύ τους συζητήσεις. Η τελευταία, η αποχαιρετιστήρια συνάντηση, τον Απρίλιο του 1962, αρχίζει με τη φράση «Πήγα να αποχαιρετήσω τον Έλιοτ» και τελειώνει με τη μετέωρη ερωτηματική φράση καθώς τον αποχαιρετούσα με ρώτησε πώς κάνουμε εμείς οι Ορθόδοξοι το σταυρό μας. Δεν γνωρίζουμε αν απάντησε ο Σεφέρης. Πιθανώς να του έδειξε.
Ας επιχειρήσουμε λοιπόν να απαντήσουμε στο ερώτημα του Έλιοτ. Πώς κάνουμε εμείς οι Ορθόδοξοι το σταυρό μας? Για να κάνουμε το σταυρό επί του σώματός μας, με το δεξί μας χέρι, ενώνουμε τα τρία δάχτυλα, αντίχειρα, δείκτη και μέσο, προς τιμή του τριαδικού Θεού, αλλά και ενδυνώνοντας την πίστη μας σε αυτόν τον τριαδικό Θεό. Μάλιστα τα ενώνουμε με έναν τρόπο, ώστε κανένα από τα τρία πρόσωπα να μην άρχει του άλλου. Είναι ισότιμα και τα τρία πρόσωπα και κοινωνούν μεταξύ τους, δημιουργώντας τον ένα Θεό. Επίσης, ενώνουμε τα δύο άλλα δάκτυλα, παράμεσο και μικρό, για να δηλώσουμε την πίστη μας στον ενανθρωπίσαντα Υιό του Θεού ως Ιησού Χριστό, ο οποίος φέρει θεία και ανθρώπινη φύση, ενωμένες σε ένα πρόσωπο και μία υπόσταση. Ουδαμού της των φύσεων διαφοράς ανηρημένης δια την ένωση, σωζωμένης δε μάλλον της ιδιότητος εκατέρας φύσεως, κατά τη φράση που περιλαμβάνει ο όρος της Τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου, δηλαδή οι δύο φύσεις, η θεία και η ανθρώπινη, σε τίποτα δεν απομειώνονται ή δεν αλλάζουν λόγω της ενώσεως, αλλά απέναντίας κάθε μια διατηρεί την ιδιοσυστασία της. Αλλά τελικά έχουμε το ένα πρόσωπο, τη μία υπόσταση. Το Χριστό μετά την ανανθρώπισή του, τον Υιό του Θεού, δεν μπορούμε να τον προσεγγίζουμε ως μόνο Υιό του Θεού ή μόνο Υιό του ανθρώπου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τον προσεγγίζουμε ως Θεό. Φέρουμε την έτσι λοιπόν διαταγμένη παλάμη μας, την φέρουμε στο μέτωπό μας και εν συνεχεία στην κοιλιά μας, δηλώνοντας την κίνηση του Υιού του Θεού από τον τόπο της θεότητας στον τόπο της ανθρωπότητας και μάλιστα δια της εισόδου στην κοιλία της Παρθένου, κίνηση κορυφαία για τη σωτηρία του ανθρώπου. Έπειτα φέρνουμε την παλάμη στον δεξί ώμο και εν συνεχεία στον αριστερό, ώστε να τελειώσει ο σχηματισμός του σταυρού με τα δύο κλίδι. Με προσανατολισμένο τον άνθρωπο, δηλαδή στραμμένο προς την Ανατολή, στα δεξιά του είναι ο θερμός νότος και στα αριστερά του ο ψυχρός βορράς. Και επειδή νομούμε τη θερμότητα του νότου ως θεογνωσία και το ψύχος του βορρά ως αγνωσία, με την κίνηση από τα δεξιά προς τα αριστερά δηλώνουμε τον εκ της Θείας γνώσεως φωτισμό της ανθρώπινης αγνωσίας. Σας θυμίζω ένα στίχο από το άσμα ασμάτων που κατά τον Άγιο Γρηγόριο Νήσης αναπτύσσει όλη αυτή τη διαφορά μεταξύ βορρά και νότου. Ο στίχος λέει «Εξεγέρθη τη βορρά και έρχουν ότε διάπνευσον κήπων μου και ρευσάτωσαν αρώματά μου, καταβήτω αδελφιδός μου εις κήπων αυτού και φαγέτο καρπών ακρογρίων αυτού». Η σημασία αυτής της κίνησης γίνεται κατανοητή αν τη διακρίνουμε από την αντίστροφη ή ανάποδη κίνηση, δηλαδή από τα αριστερά προς τα δεξιά,
που από τον 9ο αιώνα άρχισε να εμφανίζεται και τελικά παγιώθηκε στους δυτικούς χριστιανούς, οι οποίοι επιθυμούν με τον ανθρώπινο νου να ερμηνεύσουν τα του Θεού, μεταβάλλοντας την προσέγγιση της αλήθειας σε διανοητικό επίτευγμα, όπως άλλωστε τόσο εύγλωτα θα το εκφράσουν από το 12ο αιώνα και εξής με τους γοτθικούς ναούς τους, των οποίων τα κατακόρυφα αιχμηρά τόξα επιχειρούν να εισέλθουν στον τόπο της θεότητας και να τον προσδιορίσουν. Αλλά και η ανοιχτή παλάμη με την οποία κάνουν το σταυρό τους οι καθολικοί, έτσι, δηλώνει μια ουσιώδη διαφοροποίηση ως προς τη θεολογία της τριαδικότητας του Θεού, σύμφωνα με την οποία τα τρία πρόσωπα υπάρχουν κατά τους καθολικούς, κατά τους δυτικούς, κατά τάξη υποταγής. Στα λατινικά subordinatio σημαίνει υποταγή. Ο Υιός υποταγμένος στον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα εξαρτημένο από τον Υιό και τον Πατέρα, και έτσι φτάνουμε σε αυτό που λέμε Φιλιό, με τη μεγάλη αυτή διαφορά. Παραθέτω και μια λίγο διαφορετική ερμηνεία του τρόπου με τον οποίο κάνουμε το σταυρό μας, αλλά κατά βάση ίδια, που αναφέρει ο Όσιος Πέτρος Δαμασκηνός. Δαμασκηνός ήταν επίσκοπος της Δαμασκού, ο οποίος έζησε το δεύτερο μισό του 8ου αιώνα και του οποίου κείμενό του περιέχεται στη συλλογή Φιλοκαλία. Μας λέει λοιπόν, τα δύο δάχτυλα και ο αντίχειρας, τα δύο δάχτυλα και ο αντίχειρας δηλώνουν το σταυρωμένο Κύριο Ιησού Χριστό που γνωρίζεται σε δύο φύσεις και μία υπόσταση. Το δεξιό χέρι υπενθυμίζει την άπειρη δύναμή του και ότι κάθισε στα δεξιά του Πατρός και αρχίζοντας από επάνω δείχνει τη συγκατάβασή του από τους ουρανούς προς εμάς. Και πάλι η κίνηση από το δεξιό προς το αριστερό μέρος διώχνει τους εχθρούς και δηλώνει ότι με την ανίκητη δύναμή του ο Κύριος νίκησε τον διάβολο, που είναι αριστερά, ανίσχυρος και σκοτεινός. Τελειώνω με μία μικρή πρόταση. Ο σταυρός δεν είναι ένα σημείο μαγικό που διευθετεί τα της ζωής του ανθρώπου. Ο σταυρός έχει περιεχόμενο μόνο από τη σταύρωση του Χριστού. Πριν από τη σταύρωση του Χριστού, ο σταυρός ήταν ένα ξύλο θανάτου. Μετά τη σταύρωση του Χριστού, ο σταυρός εκτός της Εκκλησίας εξακολουθεί να είναι ένα ξύλο θανάτου. Εντός της Εκκλησίας ο σταυρός γίνεται σημείο της Θείας τάξεως και αρμονίας. Θέλω να πω, το σημείο του σταυρού μας τακτοποιεί ως πιστούς. Δεν είμαστε τα διασκορπισμένα τέκνα του Θεού, αλλά είμαστε αυτοί που ψηλαφούμε την εδώ και τώρα, αλλά όχι ακόμη Θεία Βασιλεία, στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, η θυσία για να επιτευχθεί θα αναφερθεί στο σταυρό, στο πάθος, στην Ανάσταση και στη Δευτέρα Παρουσία. Ο σταυρός λοιπόν είναι, όπως και κλείσα, έτσι και τελειώνω, ως σημείο αποτελεί την ταυτότητα της Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ πολύ.